Το podcast των 60. Χάζευα στο Pillow Fights και έπεσα πάνω σε ένα άρθρο της Σοφίας Ρουμελιώτη, η οποία λέει «Ξαφνικά έχουμε όλοι δέπει, είναι ακόμα ένα trend στο TikTok». Και χαμογέλασα κάπως, γιατί έχω υπάρξει κι εγώ επηρεασμένο κοινό του αλγορίθμου. Σχεδόν πάντα ένας θα γνώρισε κάποιον με αυτή ή κάποια άλλη διάγνωση. Σήμερα, ένας στους 4 την έχει. Φυσικά όλο αυτό δεν επηρέασε αρνητικά, αφού πολλοί κόσμος κατάφερε να μάθει πως έχει όντως διαταραχή. Το πρόβλημα είναι με το άλλο κοινό, εκείνοι που αρκούνται στο for you τους, άντε και στο Google. Και μάλιστα ένας γνωστός μου ήταν πολύ ανυπόμονος να μάθει ότι έχει δέπη. Όταν τον ρώτησα γιατί, μου είπε ότι τώρα η ζωή του θα βγάλει νόημα. Δεν θα χρειάζεται να λύσει τα προβλήματά του και θα τα εναποθέσει όλα εκεί. Φυσικά δεν είχε δέπη, όπως και να έχει. Η δύναμη των social media είναι γιγαντιαία. Μην την κατηγορούμε, έχει και τα ωφέλη της. Έτσι, την επόμενη φορά που θα δεις ένα υπερκινητικό τυπάκι, σκάστο ένα χαμόγελο.